Γεια σας. Σε πολλές επιστήμες συναντάμε προβλήματα που περιλαμβάνουν εκατομμύρια ή και δισεκατομμύρια μεταβλητές. Αυτά τα προβλήματα είναι τόσο πολύπλοκα που δεν μπορούμε να τα λύσουμε με χαρτί και μολύβι. Εδώ έρχονται οι υπολογιστές να μας βοηθήσουν. Με τη μεγάλη τους ταχύτητα και ισχύ μπορούν να εκτελέσουν εκατομμύρια υπολογισμούς σε ελάχιστο χρόνο. Για να λύσουμε μια εξίσωση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν απλό αλλά χρονοβόρο αλγόριθμο που λέγεται brute force. Αυτό σημαίνει ότι δοκιμάζουμε έναν όλους τους πιθανούς αριθμούς μέχρι να βρούμε εκείνον που κάνει την εξίσωση σωστή. Για παράδειγμα, θέλουμε να λύσουμε την εξίσωση 10χ συν 5 ίσον 105. Μπορούμε να ξεκινήσουμε δοκιμάζοντας διαδοχικά τιμές για το χ, δηλαδή αν το χ ίσον 1 τότε 10π1 συν 5 ίσον 15, το οποίο δεν είναι σωστό. Να πάμε στο δεύτερο, αν χ ίσον 2 τότε 10επί2 συν 5 ίσον 25 και να συνεχίσουμε μέχρι να βρούμε ότι αν χ ίσον 10 τότε 10επί10 συν 5 ίσον 105. Αν η λύση ήταν ένας τεράστιος αριθμός, η διαδικασία αυτή θα μας έπαιρνε πολλά χρόνια. Για παράδειγμα, αν δοκιμάζαμε έναν αριθμό κάθε 10 δευτερόλεπτα και η λύση ήταν 360 εκατομμύρια, τότε θα χρειαζόμασταν 114 χρόνια για να τη βρούμε. Όμως, αν γράψουμε τον αλγόριθμο αυτόν σε μια γλώσσα προγραμματισμού όπως η Python, τότε ο υπολογιστής ή ακόμα και το κινητό μας μπορεί να βρει τη λύση σε λιγότερο από ένα δευτερόλεπτο. Αυτό συμβαίνει γιατί ένα σύγχρονο τηλέφωνο μπορεί να εκτελέσει πάνω από 1 δισεκατομμύριο υπολογισμούς το δευτερόλεπτο. Με αυτή τη στρατηγική της εξαντλητικής αναζήτησης μπορούμε να λύσουμε πολλές εξισώσεις, ακόμα και πιο δύσκολες όπως η χ τετράγωνο 5χ συν 6 ίσον με 0. Δεν είναι πάντα η πιο έξυπνη μέθοδος, μας δείχνει τη δύναμη των υπολογιστών στην επίλυση προβλημάτων που δεν ήταν αδύνατο να λυθούν χειροκίνητα.